Το στοιχειμένο καιρό, το ίδιο κόμμα με ένα κόμμα από τον αρχαίο τον καιρό. Είδα τη νύχη τη μεγάλη, είδα τη νύχη του Βατοτενή, είδα τη νύχη εμπρός να πλωράβει με μια φορεσά όλη φωτεινή. Αυτό το θαύμα, λευτεριά χαρίζεται, χαμένος το άτενά μου. Ο ήλιος εσάντη, γλυκά να βαφτείτε, στο είναι μας εξέχαστη, για πάντα θε να ζείτε. Ω κορτές λευτεριάς, ω κτίσους του ωραίου, υπόσμια παλικαριάς από τερού αστέου. Όσοι ρωτές του πνεύματος, και αυτά τις αξίες, όπου τα μη του αίματος αθάνητες θυσίες. Όπου σήμερα προβάλλει κόψε δάφνια κλαδιά, πλέξα μάρματα στεφάνια, υπευλάβια πολύ και ηθική επερηφάνεια που η μέρα προκαλεί. Πάλι λαούς που κατερούν και φτάσεις σε αλήθεια τους καβάλεις στον νου. Ορμήτικος ιερά, τη δόριση παρθένα, τη θέλουση αυχή. Η μέρα αυτή δημίωσα από νέσο λάθος πλήρων, ανάστον των Ελλήνων, η ελεύθερη ψυχή. Ελλάδα, Ελλάδα είσαι τη φωτιά μας, ο νεόν μητέρα και δάφνη χίλια κλαδιά. 25 του Μαρτίου, 25 Μαρτίου, 25 Μαρτίου. Ο Γαβρίλης στα χέρια, μήνυμα ελευθεριάς λευκά φέρνουμε περιστέρια. Αλλαλαγμή διπλής χαράς και εμείς τον εθέρα σε φαντόβα της κλεφτουριάς μέσα αυτή τη μέρα. Κρυφά το λέμε τα πουλιά, κρυφά το λένε τα ειδόνια, κρυφά το λέει ο γούμος στην Αγία Λαύρα. Παιδιά, για μεταλάβετε, για εξομολογηθείτε. Δεν είναι ο περσινός καιρός, ο φετινός μόρας. Μας ήρθε η άνοιξη πικρή, το καλοκαίρι μαύρο και τη σηκωθεί. Πόλεμο με πολεμούς στους Τούρκους, να διώξουμε όλη τη Τουρκία να χαθούμε. Μεγάλη δόξα, μόνο μαραθωνομάχη, δεν σε δόξισαν πατρία, δεν σε δόξισαν μονάχη. Οι 300 του Λεωνίδα ευάσταξαν τα παιδιά σου, παλικάρια ελεμένα, πάντα σαν το δου τους δάους, σαν τους βράχους ένα και ένα. Του Μάρκου Θανή, άκου πέρα μου πως θα θρύνω, κάνε ενώ σε χαιρετά, πατρίδα των Ελλήνων, κλαίει, κλαίει ελευθεριά. Λευτεριά για λίγο πάψε να χτυπάς με το σπαθί, τώρα σήμωσε και κλάψε εις του πάρου το κορμί και κατόπιν να σ' ακολουθούνε όσοι πράξαν λαμπρά και από πάνω σου χτυπούνε μονοστής ηρωικά.
Εκεί Ο Ευαγγελισμός του Θεοτόκου. Τα πολύ παλιά χρόνια ο Χριστός πήγε νηθεί, η Παναγιά στην εκκλησία πήγε να προσευχηθεί. Ξάπου φάνηκε μπροστά της ένας άγγελος λαμπρός που βαστούσε όλες προκλίνια και σκορπούσε γύρω φως. Τον ευλέπει η Παναγίτσα πευτευτής γονατιστή και θα πόνεται από το φως του και τα μάτια της θα κλεί. Μη φοβάσαι, της μιλάει, εδώ με έστειλε ο Θεός. Κύριος πάντα σε ευλογάει και σου είναι βοηθός. Άκουσε το θέλημα του ουρανού του Χριστό. Ένας αιώνας περάσει, θα γεννήσει τον Χριστό. Όταν είπε αυτά τα λόγια, χάθηκε στον ουρανό και η καλή μας Παναγίτσα ευχαριστάει τον Θεό. Πού πας μικρό μου παλικάρι και είσαι τόσο χαροπό? Είμαι στην πλάτη, πάω σχολείο να φωτιστώ. Πόσο σε χαίρομαι μικρό μου που περπατάς καμαρωτός. Μα τα περήφανα διαβαίνω, είμαι υλόπουλο γι' αυτό. Και τι μαθαίνεις στο σχολείο παλικαράκι μου καλό? Το πλάσιο και δημιουργό μας, με αγάπη να δοξολογώ, την Παναγίτσα το Χριστό μας με την καρδιά να αγαπώ. Να γίνω Έλληνας γενναίος με την οσύνη και τιμή και τις πατρίδες θα τρανεύσω να προστατεύω την τιμή. Μικρέ μου πόσο καμαρώνω, είσαι Ελληνόπουλο καλό. Εσείς με κάνατε να είμαι γενναίο τίμιο καλό. Εσείς μια μέρα την Ελλάδα θα τη δοξάσετε πολύ. Μα πού, αξίζει κάθε δόξα της εκπομένας φίλε. Χαρά σε χώρα τρανή που τέτοιοι νύοι σε κατοικούν. Τι ευτυχία νιώθω στην καρδιά μου και τι αντίποτη χαρά που η Ελλάδα μας θα μείνει σε τέτοια δυνατή γενιά. Όχι ποτέ σκλάβη ζωή. Όχι ποτέ σκλάβη ζωή. Είπε ένα νέος ενταρκεσμένος, όχι ποτέ σκλάβη ζωή. Και του χαλίβδωσε το μέρος, καρδιά και σώμα και ψυχή. Και όπως η προγονή του να τον γράφει πάλι μας τραπέζι μες στο βιβλίο των Αθανάτων καινούργιες πράξεις ηρωικές. Γεια σου παλικαράκι, γεια σου, ξεπεταρούδι ξέρετε, πάλι βγήκε τη λευτεριά σου και δεν θα ξεχαστείς ποτέ. Και ζωντανό και αποθαμένο, η Ελλάδα πρόσωπο πια τιμή, με το δεξί της υψωμένο θα σκύβει και θα σε ευλογεί. Φύσε μαΐστρο το σερέ και αέρα του πελάγου να πας τα χαιρετίσματα σου δράμαλη τη μάνα. Τις δρούμελοι συμπαίδες, του δράμαλοι αγάδες, το τρουδενάκι δίδονται στο χώμα ξαπλωμένοι. Στρώμα έχουνε τη μαύρη γης, προσκέφαλη τη κιθάρια και για πάνω σκεπάσματα του φεγγαριού τη λάψη. Και ένα πουλάκι πέρασε και το συχνοροτάνε. Πουλί, πως πάει ο πόλεμος στο κλέφτικο του φέκι. Μπροστά πάει ο Νικηταράς, πίσω οι κολοκοτρώνες και παραπίσω οι Έλληνες με τα σπαθιά στα χέρια. Γράμματα πάνε και έρχονται στον μπαίνον τα σπίτια. Κλαίνε τα χούρια για άλογα και τα τζαμιά για Τούρκους. Κλαίνε μανούλες για παιδιά, γυναίκες για τους άντρες. Μάνα η πατρίδα με καλεί να πάω να πολεμήσω, τιμή θρησκεία και ιερά να τα υπερασπίσω. Άντε παιδί μου στο καλό και η Παναγιά μαζί σου, μη φοβηθείς το βόλεμο και κλανιστή ψυχή.